Ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριον, ευλογητός η Κύριε. Ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριον, και πάντα τα εντός μου το όνομα το Άγιον αυτού. Ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριον, και μη επιλαθάνω πάσα στας ανταποδόσεις αυτού. Τον επιλατεύοντα πάσα στας ανομία σου, τον ιωμένον πάσα στας νόσους σου. Τον λυτρούμενον εκφόρα στη ζωή σου, τον στεφανούνται σε ελέη και εκτιρμή. Τον επιπλώντα εν αγαθή στην επιθυμία σου, ανακαινιστήσετε ως αετού η νεότη σου. Ιον ελέημος είναι ο Κύριος, και κρίμα πάση της αδικουμένη. Εγνώρισε τα οδούς αυτού το Μωυσή, της εις Ισραήλ τα θελήματα αυτού. Εκτίρμος και ελεήμων ο Κύριος, μακρόθυμος και πολυέλεος, ουκ εις τέλος οργιστήσετε ουδέ εις τον αιώνα μηνύ. Το σωτήριον έτος 2025 οδεύει προς τη δύση του. Προς τη δύση της οδεύει και η ανθρώπινη πολιτική και κοινωνική ελευθερία. Προς τη δύση τους οδεύουν οι ανθρώπινες κοινωνίες που στηρίζονται στο υπερημένο ανθρώπινο φρόνημα, στο ανοϊκό και ανίερο αφήγημα της πολιτικής ορθότητας, ενώ την ίδια ώρα στο παρασκήνιο και στο προσκήνιο τώρα πια της ιστορίας οι δυνάμεις του Αντιχρίστου πλανούν τους καθώς πρέπει εφησυχασμένους πολίτες και τους πιστούς, κάποιους από τους πιστούς αλίμονο, οι οποίοι στη συνείδησή τους ζουν με τον καθημερινό τους πόνο, τον πόνο με τα 1000 πρόσωπα και τις πολλές μάσκες. Μόνο ο πόνος δεν οδεύει προς τη δύση του, κυρίως στους εθνικούς της εποχής, αλλά και σε κάποιους πιστούς. Όλοι πονάμε, αλλά δεν πονάμε με τον ίδιο τρόπο και για τα ίδια πράγματα. Είναι ατέλειωτος ο πόνος. Είναι ατέλειωτη η ανθρώπινη μεταπτωτική τραγικότητα, στους ειδωλολάτρες κυρίως, στους εραστές της ενθάδε μανιώδους γεωκεντρικής, ατομοκεντρικής και ψυχολογικής απολυτότητας. Και οι Άγιοι πονούσαν, αλλά με άλλο τρόπο και για άλλα πράγματα. Ο άνθρωπος του κόσμου δεν ξέρει τι να κάνει τον πόνο του. Και οι πιστοί πονούν όταν βλέπουν το ψέμα να θέλει να ενθρονιστεί μέσα στην Εκκλησία ή να ενθρονίζεται ακόμα περισσότερο μέσα στον κόσμο και οι άνθρωποι να το λατρεύουν, να το προσκυνούν, να το αποδέχονται. Η αμαρτία τελικά δια της μετανοίας αγαθοποιείται. Το ψέμα όμως δεν έχει θέση στην Εκκλησία. Το ψέμα είναι ο κόσμος. Και γι' αυτό δεν έχει θέση ο κόσμος μες στην Εκκλησία. Ο κόσμος και το ψέμα του. Είδαμε όμως πολλά ψέματα να εισέρχονται, να κρούουν, ας το πούμε έτσι, τη θύρα της Εκκλησίας, και βλέπουμε και τόσα πράγματα να γίνονται γύρω μας. Το μεγαλύτερο σκάνδαλο είναι η σιωπή για τον εμβολιασμό των ανθρώπων. Αυτό δεν θα πάψουμε να το λέμε μέχρι να πεθάνουμε. Και πιο μεγάλο σκάνδαλο είναι οι δίθεν χριστιανικές δυνάμεις της κοινωνίας και του πολιτικού κόσμου, οι οποίοι ακόμα και τώρα σιωπούν για αυτό το θέμα και δεν έχουν συστήσει έστω τώρα μια επιστημονική επιτροπή αληθινή, αυθεντική, η οποία να ερευνήσει τα αποτελέσματα των εμβολιασμών στην κοινωνία μας. Άνθρωποι πεθαίνουν διαρκώς και άνθρωποι ασθενούν με ποικίλους τρόπους. Έχω δει χαροκαμένες μάνες να έρχονται να μιλήσουμε που έφυγαν τα παιδιά τους στα χέρια τους ξαφνικά. Με βίωμα ασύλληπτο. Άνθρωποι του λαού, οι οποίοι δεν είχαν ακούσει τίποτα
για το θέμα αυτό. Και όμως κατόπιν κατάλαβαν ότι αυτό ήταν το πρόβλημα. Από εκεί προήλθε ο θάνατος. Τραγικά συμβάντα υπάρχουν στον κόσμο. Πολλά ζούμε. Ζούμε, ας πούμε, το φοβερό γεγονός να υποδέχεται ένα τμήμα του Αγίου Όρους το ψεύδος μιας εκκλησιαστικής, ας το πούμε έτσι, οντότητας, μιας δίθεν εκκλησίας της Ουκρανικής, και αυτό το ψέμα να γίνεται καλοδεχούμενο από κάποιους. Από κάποιους φανερά, από κάποιους κρυφά. Αλλά ήταν και εκείνοι, και παραμένουν βέβαια αρκετοί, οι οποίοι δεν δέχτηκαν αυτό το ψέμα. Όμως και μόνο που υπήρξε, μόνο που του δόθηκε το βήμα να πλανά τους πιστούς σε όλη την οικουμένη, ένα τρομερό γεγονός αυτό για την εκκλησιαστική ιστορία. Έχουμε τα γεγονότα που έχουν σχέση με τον Μητροπολίτη Τυχικό. Έχουμε τον οικουμενισμό που καλπάζει. Έχουμε την εκκοσμίκευση που παγώνει τις ψυχές των ανθρώπων μέσα στην Εκκλησία. Έχουμε πάρα πολλά γεγονότα, τα οποία θα μπορούσαμε να πούμε, και βέβαια έχουμε το μέγα θέμα που οι πιστοί ζητούν να μιλήσουμε γι' αυτό, και που είναι η επίδοση του προσωπικού αριθμού. Προσωπικά δεν ήρθε η ώρα για να πω κάτι, και δεν θα μπορούσα και να πω και κάτι, εφόσον για το θέμα αυτό έχει μιλήσει ο γέροντάς μου. Όμως η δική μου συμβολή σε όλη αυτή τη συζήτηση που γίνεται είναι η εξής μόνο, και μπορώ να σας την πω. Είναι η έρευνα που πρέπει να κάνει ο καθένας για να βρει τα όρια αυτής της αντίδρασης, της θεμιτής αντίδρασης, σε αυτό που σημαίνει, σε αυτό που είναι ο προσωπικός αριθμός. Ποιο είναι το όριο στο οποίο οι πιστοί, έτσι, οι βεβαιόπιστοι της Εκκλησίας, τα μέλη της συνάξεως, θα αντιδράσουν ή δύνανται να αντιδράσουν σε αυτό το γεγονός. Μέχρι ποιο σημείο μπορεί να φτάσει αυτή η αντίδραση σε αυτό το γεγονός του αριθμού. Έχει μεγάλη σημασία αυτό. Δηλαδή, το ερώτημα είναι ο προσωπικός αριθμός εκείνο το γεγονός για το οποίο ένας πιστός, ένας οικογενειάρχης, ένα παιδί που ετοιμάζεται να βγάλει ταυτότητα ή να δώσει εξετάσεις πανελλήνιες ή να δώσει μια γλώσσα ή οτιδήποτε άλλο, είναι το γεγονός αυτό του προσωπικού αριθμού τέτοιο ώστε οι άνθρωποι όλοι να δεχτούν να βγουν έξω από το κοινωνικό γίγνεσθε? Δηλαδή η αντίδραση μας μπορεί και οφείλει να φτάσει μέχρι εκεί? Αυτό είναι ένα ερώτημα το οποίο οι πιστοί πρέπει να απαντήσουν καταρχάς μόνοι τους μέσα τους. Πρέπει να ερευνήσουν όλοι, όσο δύνανται, και κυρίως να προσευχηθούν η καθαρή έστω την καρδία, αλλά και η μη καθαρή την καρδία προς τον Θεό, για να φωτιστεί ο νους τους και να δουν την αλήθεια του γεγονότος. Νομίζω ότι πρέπει να αρκεστώ σε αυτό. Εγώ λοιπόν μέσα σε όλα αυτά και σε άλλα τόσα, και κυρίως, ξέρετε, στο μετασχηματισμό όλων των πραγμάτων στον κόσμο. Αυτή τη στιγμή μετασχηματίζονται τα πάντα. Χειραγωγούνται οι συνειδήσεις. Χειραγωγούνται οι εμβολιασμένοι άνθρωποι. Μετασχηματίζεται η ίδια η επιστήμη, η πολιτική. Μετασχηματίζεται η παρακολούθηση των πολιτών. Η αιχμαλωσία των πολιτών στη νέα ψηφιακή τάξη πραγμάτων. Μετασχηματίζεται η αντίληψη για τις σχέσεις των ανθρώπων, αλλά μετασχηματίζονται και οι ίδιες οι σχέσεις των ανθρώπων. Μετασχηματίζονται οι παραγωγικές και οι εργασιακές σχέσεις. Η αντίληψη των ανθρώπων για τον ελεύθερο χρόνο, για την ψυχαγωγία, για τη φύση της πραγματικότητας. Ένα δεύτερο ερώτημα που θα μπορούσαμε να πούμε έτσι παρεμπιπτόντως είναι: θα μετασχηματιστεί και η αντίληψη των ανθρώπων για την Εκκλησία? Θα μετασχηματιστεί η αντίληψη
των πιστών, των κληρικών για τη θεολογία την ίδια. Δύναται να μετασχηματιστεί, παραδείγματος χάριν, η αντίληψή μας και η βίωση της εκκλησιαστικής ζωής, όταν όλα μετασχηματίζονται. Κοιτάξτε, η αντίληψή μας για την Εκκλησία μετασχηματίζεται ήδη μέσα στις θεολογικές σχολές. Δεν χρειαζόμαστε δηλαδή άλλους επηρεασμούς. Μόνοι μας έχουμε αρχίσει το μετασχηματισμό. Αλλά από ό,τι φαίνεται στον ορίζοντα και τα σημάδια της παρούσης και της παρελθούσης εποχής, είμαστε αρκετά ευπροσάρμοστοι σε τέτοιου είδους δεδομένα. Εγώ όμως, να μου επιτρέψετε, μέσα σε όλο αυτό και σε άλλα πολλά που θα μπορούσαμε να πούμε, στην παρούσα νοητή, ας το πούμε έτσι, σύναξη, να μην αναφερθώ, ούτε να κάνω κάποια ανάλυση για αυτά τα γεγονότα, αλλά να μου επιτρέψετε να μιλήσω για την προθεωρία της Θείας Λειτουργίας. Για να το πω λίγο διαφορετικά, να μιλήσουμε για ποιο λόγο τελούμε τη Θεία Λειτουργία και να έχουμε μια προθεωρία του μεγάλου αυτού μυστηρίου της Εκκλησίας. Και ο λόγος είναι απλός, ότι ό,τι και να γίνεται γύρω μας, το μεγάλο γεγονός, το πιο μεγάλο, το συγκλονιστικό γεγονός της ζωής μας, είναι η συμμετοχή μας στο Χριστό. Η κοινωνία μας με την άκτιστη Θεία Ενέργεια. Έτσι. Η μυστηριακή ανάμνηση όλων των γεγεννημένων για την ημετέραν σωτηρία. Η πρόγευση των μελών των αγαθών. Το άνοιγμα των τυφλών οφθαλμών μας. Η ολοκλήρωση της μετανία μας και το βίωμα της αφέσεως των αμαρτιών μας. Αυτός είναι ο πνευματικός μας τόπος. Και αυτά όλα τελούνται και άλλα πολλά και μεγάλα που δεν τελειώνουν ποτέ στη Θεία Λειτουργία. Γι' αυτό και ό,τι και να γίνει, όποια καταστροφή και αν γίνεται γύρω μας και μέσα μας, εμείς κυρίως αυτό θα ζούμε και γι' αυτό θα ομιλούμε. Όχι μόνο γι' αυτό. Θα πρέπει να φωτιστούν και τα σκοτάδια. Αλλά ας μιλήσουμε για κάτι που έχουμε πολύ μεγάλη ανάγκη να ξέρουμε και διαρκώς να εντρυφούμε σε αυτό. Είναι η σχέση μας με τη Θεία Λειτουργία. Γιατί σε αυτόν τον τόπο καλούμε εκείνους που μετανοούν και επιστρέφουν στο Θεό και στα θελήματά Του. Είναι ο τόπος της πλεισμονής για τους πεινασμένους και διψασμένους της δικαιοσύνης του Θεού. Είναι το μυστήριο της θεολογίας εντός του οποίου η ανεξιχνίαστη πρόνοια του Θεού μας κάλεσε να ζήσουμε. Δεν υπάρχει απάντηση γιατί έχουμε κληθεί να ζήσουμε σε αυτό. Μόνο ο Θεός γνωρίζει. Και πώς θα μιλήσουμε λοιπόν για όλα αυτά. Είναι πολύ πιθανόν και το σίγουρα θα γίνει να κινδυνεύσουμε να εκλογικεύσουμε το μυστήριο. Σίγουρα θα πούμε κάτι λιγότερο ή κάτι πολύ λιγότερο από το μεγαλείο των γεγονότων και των σημενωμένων. Υπάρχουν και άλλοι κίνδυνοι να μιλήσει κανείς για τον εαυτό του αντί να μιλήσει για τον Χριστό. Αλλά όμως φρονώ ότι ο Θεός θέλει να μιλήσουμε και να μιλάμε καθώς δυνάμεθα. Τα υπόλοιπα είναι βιώματα των πιστών, του σώματος της Εκκλησίας και τα ενέργεια εκείνους. Και όλοι μετέχουμε στην Εκκλησία. Όλοι είμαστε πλούσιοι ευεργετημένοι. Όλοι είμαστε και κλημένοι να συμμετάσχουμε στο μέγα του έλεος. Και ενώ είμαστε τυποτένιοι και όντως και σφόδρα αμαρτωλοί, ον πρώτος είμαι εγώ. Αλήθεια. Ταυτόχρονα είμαστε και χαρισματούχοι, διότι είμαστε βαπτισμένοι και γεγεννημένοι εκ του Πνεύματος. Και το σώμα στο οποίο μετέχουμε είναι σώμα μετανοούντων και εν ταυτό χαρισματούχων. Και ο αγαθός Παράκλητος, το πνεύμα της αληθείας που χορηγεί τα πάντα, δίδει στον καθένα μας φωτισμό και κατανόηση ανάλογα με την προαίρεσή μας, ανάλογα με την πίστη και τη σπουδή εκάστου, όπως θα λέγει και ο Άγιος Μάξιμος. Έτσι λοιπόν, θα πρέπει να ξέρουμε ότι για να συμμετάσχουμε με διευρυμένες προϋποθέσεις μετοχής στο μυστήριο της Θείας Λειτουργίας, θα πρέπει να έχουμε αφομοιώσει αρμονικά τη διδασκαλία των θεοπνεύσεων συγγραφέων της Παλαιάς και της Καινής Διαθήκης για τη δημιουργία του κόσμου και του ανθρώπου. Από εκεί πρέπει να ξεκινήσουμε. Θα πρέπει να γνωρίζουμε
τη δασκαλία της Γραφής για την αρχαίγονη δικαιοσύνη, για την πτώση των πρωτοπλάστων, για τις αποκαλυπτικές εμπειρίες των προφητών, για τις υποσχέσεις του Θεού, για τους τύπους και τις εκπληρώσεις τους και γενικά για όλη τη σωτεριώδη οικονομία της Αγίας Τριάδος. Ο Θεός στον οποίο θα αναφερθεί η κοινότητα στην οποία συμμετέχουμε είναι ο Θεός που εν αρχή επίησε των ουρανών και τη γη. Είναι αυτός που είπε γεννηθεί το φως και εγένε το φως. Είναι αυτός που δημιούργησε το σύμπαν, τη γη και το πλήρωμα αυτής και είδε ότι όσα επίησε ήσαν καλαλίαν. Είναι τα τρία θεία πρόσωπα που με κοινή θέληση αποφάσισαν τη δημιουργία του ανθρώπου κατ' εικόνα και καθομοίωση αυτών και με κοινή ενέργεια την πραγματοποίησαν. Είναι ο δημιουργός που εφύτευσεν παράδεισον εν Εδέμ, ο οποίος ήταν ευφροσύνης και θυμηδίας απάσης ταμείων, σύμφωνα με την πατερική μας θεολογία, διότι Εδέμ σημαίνει τρυφή. Και εκεί εγκατέστησε τον άνθρωπο σαν βασιλέα μέσα σε αυτήν. Και επειδή θέλησε μετοχή στην τρυφή να είναι προοδευτική και δυναμική και ο άνθρωπος να εξελίσσεται και ασκούμενος να πορεύεται προς την ατέλαστη τελειότητα, μέσα σε αυτόν ξύλων ζωής εφύτευσεν και ξύλο της γνώσεως και έθεσε τον όρο της υπακοής, να μη φάει από του ξύλου του γινώσκην καλών και πονηρών. Η υπακοή θα τον οδηγούσε σε εκείνη την πνευματική κατάσταση, κατά την οποία η βρώση του καρπού από το δέντρο της γνώσης δεν θα ήταν ανασταλτική της πορείας του προς την τελειότητα και αιτία της στέρησης της κοινωνίας με το Θεό και του πρώτου θανάτου. Η υπακοή ήταν και είναι και θα να συνεχίσει πάντα να είναι προϋπόθεση της γνώσης. Άνευ υπακοής, κανείς δεν εισέρχεται στη γνώση. Σε κανέναν δεν κατέρχεται η γνώση, για να είμαι νομίζω πιο ακριβής. Η υπακοή είναι η εκγύμναση των οργάνων της γνώσης. Η δε γνώση καλή. Ο άνθρωπος όμως δεν ήταν σε θέση να προσλάβει την καλή γνώση και έπρεπε για της υπακοής να ξεπεράσει ασκητικά την ατελειά του. Η υπακοή τέθηκε εξ αρχής από το Θεό, πριν ακόμα γίνει η πτώση του ανθρώπου. Αυτό έχει μεγάλη σημασία. Δηλαδή ο άνθρωπος είχε ανάγκη την υπακοή και πρώτης πτώσεως και πολύ περισσότερο μετά την πτώση. Πριν την πτώση την είχε ανάγκη ο άνθρωπος στην πορεία του προς την τελείωση. Και έτσι καταλαβαίνουμε ότι ένας αρνητικός όρος, όπως φαίνεται σε εμάς, τελικώς δεν είναι αρνητικός. Η υπακοή είναι μια εντολή του Θεού και κανένας όρος και καμιά εντολή του Θεού δεν είναι αρνητική. Είναι όρος επιγνώσεως και κοινωνίας με το Θεό. Χωρίς υπακοή δεν θα μπορέσει ποτέ να διαχειριστεί και τότε πολύ περισσότερο δεν θα μπορούσε να διαχειριστεί κανείς τη γνωστική δύναμη που θα του έδινε το δέντρο της γνώσεως και όντας ατελής θα καταστρεφόταν. Δεν θα μπορούσε να αποκτήσει την της πολυσχηδούς θεωρίας διάγνωση, η οποία είναι η επίγνωση της φύσεώς του. Και είναι καλή μεν της τελείας και εν τη θεωρία βεβικώσει, ου καλή δε της νέης έτη και την έφεση νυχλωτέρης, λέει ο Άγιος Δαμασκηνός. Με την υπακοή θα ορίμαζε πνευματικά και θα αποκτούσε τη γνώση των ορίων της Χριστότητός του. Ο άνθρωπος και μέσα στον παράδεισο είχε ανάγκη να γνωρίσει το όριο της υπάρξεώς του. Το όριο του κτίσματος. Κάτι που φαίνεται να μην κατανοεί ουδής άνθρωπος, τουλάχιστον σε κάποιες περιόδους της ζωής του. Δηλαδή το επιρμένο φρόνημα στην πραγματικότητα μας κάνει να χάνουμε τα όρια της φύσεώς μας. Έτσι λοιπόν η υπακοή θα βοηθούσε τον πρώτο άνθρωπο, τους πρωτοπλάστους, να αποκτήσουν τη γνώση των ορίων της Χριστότητός τους. Θα κατανοούσαν την ατέλειά τους και θα μάθαιναν να χρησιμοποιούν σωστά αυτά που τους χάριζε ο Θεός. Η υπακοή θα τους προφύλασε από την κακή χρήση και την κακή σχέση με τις ευλογίες του Θεού και θα μπορούσε να πορεύεται αμέριμνος προς τη θέωση, γευόμενος στη γλυκύτητα της Θείας Μεθέξεως, η οποία μεταδίδει της μεταλαμβάνουση ζωή που δεν διακόπτεται από το θάνατο. Αντί όμως για την υπακοή, οι πρωτόπλαστοι εργάστηκαν με τη συνεργεία του διαβόλου την παρακοή και όλα άλλαξαν. Διακόπηκε η Θεία Κοινωνία και η Θεία Θεωρία.
Απολέστη χάρη του Αγίου Πνεύματος και έτσι απέθανε τον ψυχικό θάνατο. Χάθηκε η δυνατότητα της παραμονήμου θεώσεως γιατί η αμαρτία ήλθεν στον κόσμο και ο άνθρωπος αντί να φτάσει στην αθανασία επέστρεψε εις την γη να εξισελείφθη. Μεγάλη θλίψη κατέλαβε τότε την ψυχή του πατέρα της ανθρωπότητος. Το ταμείο της θυμηδίας έγινε τόπος οδύνης, εκείνο το δειλινό. Και η Θεία Παρουσία αντί για αγαλίαση προκάλεσε φόβο στον Αδάμ. Νομίζω κανείς δεν μπορεί να περιγράψει με ακρίβεια την οδύνη της απώλειας του βιώματος της αγάπης του Θεού. Ακόμα και όσοι τη γεύτηκαν αυτή την οδύνη, δύσκολα μπορούν να την περιγράψουν. Μας ομίλησε εσχάτως ο Άγιος Σιλουανός για αυτήν. Αλλά ποιος μπορεί να εισέλθει σε αυτό το βίωμα του πατέρα της ανθρωπότητας? Πώς να αναπληρωθεί η κοινωνία με το Θεό? Πώς να αντικατασταθεί η απόλαυση του μόνου γλυκητά καρπού της αυτού θεωρίας με την πίκρα της παραλόγου φρόσεως, για να θυμηθούμε και το τροπάριο του Μεγάλου Κανόνος? Τίποτα το γήινο δεν μπορούσε να του προσφέρει παρηγοριά, όπως σε κανέναν δεν μπορεί να προσφέρει παρηγοριά η κτήση. Κανένα κτιστό δεν μπορούσε να φέρει στην ψυχή του την παραμυθία της ακτής του χάριτος. Εκδιώχθη από την τρυφή της Θείας Παρουσίας για να εργάζεται τη χωικότητα. Το σπίτι του όμως, όπως μας διδάσκει η Παλαιά Διαθήκη, ήταν πια απέναντι του παραδείσου. Το απέναντι δείχνει την απώλεια, την απόσταση, αλλά και τη δυνητική επάνωδο. Η εξορία του ανθρώπου από τον τόπο λειτουργίας της θεώσεώς του ήταν αληθινή. Υπήρχε μέγα χάσμα μεταξύ του παραδείσου και της γης. Το δέρο της ζωής έγινε απρόσιτο. Αλλά όσο αληθινή ήταν η απώλεια, όσο οδυνηρή κι αν ήταν η νέα κατάσταση της κοιλάδας του κλαθμόνος, δεν χάθηκε η ελπίδα της επανόδου στη ζωοδόχο σχέση. Η βιβλική διήγηση μας δείχνει συνεσκιασμένο το Θεός ως όντως αγαθός προγνώστης, το οποίο η πρόγνωση και η πρόνοια είναι άναρχη, οικονόμησε την εκπαλιγενεσίας σωτηρίαν, θέτοντας τον εξοριστέντα σε κάποιο είδους σχέση με τον παράδεισο. Αυτό σημαίνει το κατέναντι που λέει το βιβλικό κείμενο. Το κατέναντι είναι μια σχέση και αυτό. Ο άνθρωπος μετά την πτώση ήταν αγνία την γνώση του, ήταν σε αναμονή της εκδήλωσης αυτής της οικονομίας. Και ο αγαθός οικονόμος, είτε με το σπερματικό λόγο στα έθνη, είτε με τις πολύτροπες επισκέψεις του στον περιούσιο λαό του, εκδήλωνε το Άγιο θέλημα και τις προνοητικές του ενέργειες. Μας τα λέει ο Μέγας Βασίλειος καταπληκτικά. Ούγαρ επεστράφει στο πλάσμα σου εις τέλος, ο επίσης αγαθέ, ουδέ πελάθου έργο χειρών σου, αλλά επεσκέψω πολυτρόπος για σπλάχνα ελέους σου. Είναι η ευχή του ιερέως στη λειτουργία του Μεγάλου Βασιλείου. Και συνεχίζει. Προφήτας εξαπέστειλας, επίσης δυνάμεις για τον Αγίον σου, τον καθεκάστην γενεάν ευαρσισάντονση. Ελάλεσας ημίν διαστόματος των δούλων σου των προφητών, προκαταγγέλων ημίν την μέλουσαν έσεσθε σωτηρίαν. Η προαναγγελία της σωτηρίας άρχισε αμέσως μετά την παρακοή των πρωτοπλάστων, γιατί ο Θεός δεν έπλασε τον άνθρωπο για να ζει στην κατάσταση της πτώσης, ούτε στην κατάσταση της ακοινωνισίας. Δεν τον έπλασε για την αιώνια παραμονή στο θάνατο. Ήταν ατέριαστο να επιστρέψουν στην ανυπαρξία για της φθοράς αυτοί που πλάστηκαν λογικοί και μετήχαν του λόγου, λέει ο Μέγας Αθανάσιος. Ουκ άξιον γάρ ειν της αγαθότητος του Θεού, τα υπ' αυτού γενόμενα διαφθείρεσθε, δια την του διαβόλου γενομένη της ανθρώπης απάτην. Θα έλθει κάποτε ο λυτρωτής που θα γεννηθεί εκ της γυναικός και θα συντρίψει την κεφαλή του όφεως, ο οποίος εξαπέτησε τον άνθρωπο. Αυτό είναι και το πρώτο Ευαγγέλιο, η πρώτη ελπίδα που δίνει ο Θεός στην ανθρωπότητα. Και ύστερα μετά το διαχωρισμό των εθνών και τη δημιουργία του Ισραηλιτικού λαού, ο πατριάρχης Αβραάμ αξιώνεται να συναντήσει ένα μυστηριώδες πρόσωπο, έναν ιερέα του Θεού του υψίστου, το Μελχισεδέκ, το οποίο η γενεαλογία είναι άγνωση σε εμάς και απρόσιτη. Είναι απάτορ, αμήτορ και αγενεαλόγητο στη Γραφή και οι μέρες του δεν έχουν ούτε αρχή ούτε τέλος. Σύμφωνα με την ερμηνεία του ονόματός του είναι βασιλιάς της δικαιοσύνης και της ειρήνης και η ιεροσύνη του θα μείνει στο διηνεκές. Αυτός λοιπόν, ο ιερέας Μελχισεδέκ,
προσέφερε στο Θεό ευχαριστήρια προσφορά άρτου και ίνου υπέρ του Αβραάμ, που μόλις είχε επιστρέψει από την νικηφόρο μάχη εναντίον του Χοδολογόμορ και των συμμάχων του. Όπως καταλαβαίνετε, ο Μελχισεδέκ είναι τύπος και εικόνα του Χριστού, του αληθινού βασιλιά της ειρήνης, του οποίου δικαιοσύνη ουκ έχει όριον. Όλα αυτά ήταν μια μυστική προαναγγελία του ερχομού του αιώνιου αρχιερέα, που θα προσέφερε τη μοναδική, την απόρριτη θυσία του εαυτού του υπέρ της του κόσμου ζωής και σωτηρίας, και μια προτύπωση της μοναδικής προσφοράς και μετάδοσης του άρτου και ίνου, του Αγίου Σώματος και του τιμιώματος του Χριστού στους Αποστόλους στο μυστικό δείπνο. Ο Μελχισεδέκ, εμπνεόμενος από το Άγιο Πνεύμα, προκατήγγειλε το σωτήρα και τη σωτήρια προσφορά και λειτουργία στον Πατριάρχη Αβραάμ, ο οποίος κρίθηκε άξιος από το Θεό να δεχτεί τη φωταγωγική και ευπρεπή θεωρία των μελλόντων σωτηριωδών γεγονότων. Η κατεξοχήν προαναγγελία όμως ήταν όλα όσα έγιναν στην Αίγυπτο, το Πάσχα των Ιών Ισραήλ. Εκεί στη μακρινή και ιδωλολατρική χώρα που ο λαός του Θεού στέναζε, καταδυναστευόμενος από το Φαρώ και τους Αιγυπτίους, εμνήσθη ο Θεός της Διαθήκης αυτού και επίδεν τους Ιούς Ισραήλ και γνώστη αυτής. Και έδωσε εντολή του Μωυσέως και του Αρών να σφάξει κάθε οικογένεια ένα πρόβατο τέλειο, αρσενικό και ενιάψιο. Ύστερα να πάρουν από το αίμα του και να σημειώσουν τις θύρες των σπιτιών τους, και έτσι θα γλιτώσουν από τη θανατηφόρο πληγή με την οποία θα πλήξει την Αίγυπτο. Όλοι οι Ισραηλίτες έπρεπε να φάνε το κρέας του εσφαγμένου αμνού, χωρίς να αφήσουν τίποτα από αυτό και χωρίς να συντρίψουν κανένα από τα οστά του. Η δευρώση της σάρκας του έπρεπε να γίνει μετασπουδής, λέει το κείμενο, έχοντας ζωσμένη τη μέση τους, φορώντας τα υποδήματά τους και έχοντας ραβδιά στα χέρια τους. Αυτό ήταν Πάσχα Κυρίου. Αυτή τη σωτήρια ημέρα θα έπρεπε να τη θυμούνται πάντοτε. Πρέπει το Θεός θέλει να έχουμε μνήμη. Θέλει να έχουμε θεολογική και ιστορική μνήμη. Οι άνθρωποι που ξεχνούν γενικά δεν μπορούν να ανήκουν στο Θεό. Δείχνουν μια ασυγχώρητη ελαφρότητα. Και ο Θεός δεν ήθελε οι άνθρωποι να είναι έτσι. Ήθελε να θυμούνται πάντοτε. Θα ήταν γιορτή δοξολογίας αυτή η γιορτή προς το Θεό για την ευεργεσία της εξόδου τους από τη χώρα της δουλείας και τη σωτηρία τους από όλες τις σκηνές. Και είναι η εορτή υπόμνησης σωτηρίας διηνεκής, λέει ο Άγιος Χρυσόστομος. Αυτή η εορτή ήταν η αρχή της ευχαριστηριακής και δοξολογικής σχέσης που διακόπηκε με την παρακοή των πρωτοπλάστων. Ήταν μια νόμιμος εορτή, δια της οποίας όλες οι γενναίες θα αναμειμνίσκονταν των παλαιών ευεργετημάτων. Αλλά μέσα στον πυρήνα της υπήρχε κάτι άλλο, κάτι πολύ μεγαλύτερο, η προδιατύπωση των μελλόντων. Η ευχαριστία άρχιζε δια της νομίμου εορτής και της προδιατύπωσης των φοβερών μυστηρίων της οικονομίας του Υιού του Θεού και θα συνεχιζόταν δια της εγχάρητη εορτής του αληθινού Πάσχα. Είναι πραγματικά συγκλονιστική η κραυγαλαία ακρίβεια των εν της τύπης. Η ακρίβεια των τύπων, δηλαδή. Είναι μια φωτιστική επίγνωση της αληθινής ιστορίας, της ιεράς ιστορίας του ανθρώπου και της ιστορίας του μυστηρίου της Θείας Οικονομίας. Δια της ιστορίας του περιούσιου λαού και των ευεργετημάτων του Θεού εισερχόμαστε στα ιερά θεάματα και μετά τα εικόνας στη θεοειδή των αρχετύπων αλήθεια. Σκιά και τύπος του νόμου, φως και αλήθεια τα της χάριτος, όπως ξέρουμε. Ιστορία μεθερμινευόμενη η πορεία των Εβραίων, αλήθεια θεοπτική η πορεία της Εκκλησίας. Σκιά η δουλεία στη γη της Αιγύπτου, σκιά τα σκληρά έργα και η εργασία, το πυλό και την πληθεία. Σκιά η καταπίεση από τους επιστάτες και το μίσος των Αιγυπτίων. Αλήθεια η ελευθερία από την αμαρτία και το σκοτασμό του νοός. Αλήθεια η ανάπαυση που προσφέρει ο Θεός στους κοπιώντες και επεφορτισμένους. Αλήθεια η εργασία των εντολών και των αρετών. Η θωράκιση στις προσβολές του εχθρού και στο φθόνο του διαβόλου. Τύπος η σφαγή του αμνού και η βρώση του. Τύπος εταίρου αμνού, πνευματικού και πρόβατων προβάτου.
Τύπος το αίμα του αμνού που σώζει τους Εβραίους, που σημειώνει τους οίκους τους. Τύπος εταίρου αίματος Παναγίου, του αίματος του Χριστού, που σώζει τους πιστούς που χρήουν τους οίκους των ψυχών τους. Τύπος τα οστά του αμνού που δεν συντρίβονται. Δεν έπρεπε να συντριβούν, αν θυμάστε έτσι, τα οστά του αμνού. Έπρεπε ο αμνός να είναι ακέραιος. Έτσι λοιπόν είναι τύπος αυτό. Τύπος των οστών του Κυρίου που έμειναν άθικτα μετά το θάνατό του πάνω στο σταυρό, αν θυμάστε. Τύπος τα οστά της απόρριτης θεολογίας που είναι συμπαγής και τέλεια. Και σπουδή κατά τη βρώση του αμνού είναι ένας άλλος σπουδαίος τύπος, της νύψης. Έπρεπε να φάνε με σπουδή. Τα μέλη της Εκκλησίας που ετοιμάζονται να διαβούν στην έρημο αυτού του κόσμου με προορισμό την ουράνια βασιλεία, οφείλουν να βρίσκονται σε εγρήγορση. Και η μετοχή στο χριστιανικό Πάσχα στη Θεία Λειτουργία πρέπει να γίνει με τις προϋποθέσεις της εγκράτειας, της ετοιμασίας για πνευματικούς αγώνες και της στήρησης των εντολών, που είναι το δικό μας ραβδί, το δικό μας στήριγμα σε αυτή την πορεία. Βλέπετε, ό,τι γράφτηκε στο κείμενο της Παλαιάς Διαθήκης είναι μια εικόνα για την εχάρητη κατάσταση, ας το πούμε, της καινής. Ύστερα λοιπόν από τους τύπους, άνωθεν οι προφήτε εμπνεόμενοι προκατήγγυλαν τη μέλουσα σωτηρία, την ενσαρκή επιδημία του δημιουργού Θεολόγου. Οι προφήτες εισήλθαν χαρισματικά εντός του καινού χρόνου και είδαν τα μέλλοντα ως παρόντα και είπαν ότι ο Θεός εμφανώς ήξει, ο Θεός ημών και ου παρασιωπήσεται. Και η Παρθένος εγκαστρία 6 και τέξεται ιών και καλέσουσι το όνομα αυτού Εμμανουήλ, ο έστιμε θερμινευόμενον με θυμόν ο Θεός. Και ο Κύριος ανέτειλε σαν αστέρι, όπως ήταν προφητευμένο, από τους απογόνους του Ιακώβ. Κάθισε με θαυμαστό τρόπο επί νεφέλης κούφης, δηλαδή της Παναγίας μας, η οποία σαν ελαφριά νεφέλη ύπταται υπεράνω των γήινων τρόπων και φρονημάτων. Είναι υπεράνω των ουρανών η Παναγία μας. Και κατέβηκε στη γη ατάραχα, ως ιετός επιπόκον. Δεν ήταν κάποιος άγγελος ή άνθρωπος, πρέσβης, αλλά αυτός ο Κύριος. Δεν επέφανε ένα κτίσμα, έστω ανώτερα από όλα τα κτίσματα, κατά τον Άριο, τον θησευή και παράνομο. Τι νόημα θα είχε αυτό, αφού μόνον ο Θεός μπορούσε να σώσει τον άνθρωπο. Αυτόν μόνον ήθελε να δει ο λαός, ο πορευόμενος στο υπαρξιακό σκοτάδι. Γι' αυτό και ο Θεός, ο Κύριος, επέφανε ημίν. Ήρθε όπως προείδε ο προφήτης και συνανεστράφη με τους ανθρώπους. Ήρθε η προσδοκία των εθνών. Ο Θεός απέστειλε τον λόγον αυτού και ιάσατο αυτούς εκ των διαφθορών αυτών, λέει ο προφήτης. Η θεραπεία του μεγάλου τραύματος άρχισε με την ενσάρκωση του ασάρκου λόγου του Θεού και την ενανθρώπισή του. Ο Θεός θέλησε να θεραπεύσει τον άνθρωπο από την πληγή της παρακοής, από την αμαρτία και το θάνατο. Θέλησε να τον αναδημιουργήσει, γι' αυτό εκένωσε εαυτόν μορφή δούλου λαβών, σύμμορφος γενόμενος στο σώμα της ταπεινώσεως ημών, ή να ημάς συμμόρφους ποιήσει της εικόνος της δόξης αυτού. Η κένωση του Θεολόγου φανερώνει την άπειρη συγκατάβαση και αγάπη του και τη θεοπρεπή προνοιά του. Ομιλούμε για την εξαγάπης ταπείνωση, για την ακατάληπτη αγαθότητά του. Και αυτό μας βοηθάει να προσεγγίσουμε λίγο της οικονομίας του των μυστήριων. Όμως αν δεν βιώνουμε τη ζωή μας ως αναζήτηση των όρων, των λόγων και των τρόπων του, δεν θα μπορέσουμε να βιώσουμε αυτό το μυστήριο. Πρέπει να ζούμε με μετάνοια. Όχι απλώς να μετανοούμε για κάποιες αμαρτίες. Πρέπει να ζούμε την μετάνοια. Πρέπει να ζούμε με βαθιά επίγνωση του σκότους της υπερηφανίας που κρύβουμε μέσα μας, αλλά και με τον πόθο της ταπεινής και ανιδιοτελούς αγάπης για να προσεγγίσουμε μυσταγωγικά την εικόνα της δόξης του. Το θέμα είναι, καταλαβαίνετε, ποιοι είμαστε μέσα μας, τι ζητάμε, όχι πόσο σκοτάδι έχουμε, αλλά αν ζητάμε το ξεπέρασμά του. Τότε μόνο μπορούμε να προσεγγίσουμε κάπως μυσταγωγικά το μυστήριο, όπως του πρέπει. Ο Κύριος έγινε άνθρωπος για να κατακρίνει την αμαρτία εν τη σαρκή αυτού, για να ζωοποιηθούν εν αυτό ή εν το Αδάμ αποθνίσκοντες. Έδωσε τον εαυτό του αντάλλαγμα στο θάνατο για να λύσει τα σωδίνας του θανάτου.
Έγινε ο ίδιος πληγή για να θεραπεύσει τη δική μας. Πήρε σώμα υλικό για να μπορέσει να φθαρεί και να πεθάνει και για να το αυθαρτοποιήσει και να το αναστήσει εξαιτίας της ένωσής του με τη Θεία Φύση και έτσι να χορηγήσει σε όλους ζωή και αυθαρσία. Αυτό συνενθρώπισε ή να εμείς θεοποιηθόμεν. Αυτός ταπεινώθηκε για να ανυψωθούμε εμείς. Όλα έγιναν για να ανοίξει πάλι ο δρόμος της θεώσεως, για να μας χαριστούν εκ νέου αυτά που αρνηθήκαμε κάποτε. Η Θεία Κοινωνία και η Θεία Θεωρία. Για να θεραπευτεί η φύση και η θέλησή μας, να λειτουργήσουμε πάλι σύμφωνα με το λόγο της δημιουργίας μας, για να εκπληρώσουμε το είναι μας ενωμένο με το Θεό και να λάβουμε από Αυτόν ως αντίδοση δια της χάριτος όλα όσα έχει Εκείνος εκτός από την κατ' ουσίαν ταυτότητα. Γι' αυτό και Αυτός υπέμεινε την παρανθρώπων ύμβριν ή να εμείς αθανασίαν κληρονομήσομεν. Έδωσε τον ότο του εις μάστιγας, τα δέσει αγώνας του εις ραπίσματα και δεν απέστρεψε το πρόσωπό του από εσχήνης εμπτυσμάτων, λέει ο προφήτης. Σαν πρόβατο, σαν άκακο αρνείο, σαν ιερό σφάγιο και θύμα οδηγήθηκε στη σφαγή εκουσίως. Και τη νύχτα κατά την οποία παρέδωσε τον εαυτό του για να ζήσει ο κόσμος, παρέδωσε και το μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας. Τέλεσε το μυστικό δείπνο. Μετέδωσε τον ουράνιο άρτο στους Αγίους μαθητές του και έδωσε τη δυνατότητα στους πιστούς όλων των αιώνων να μετέχουν στην ίδια μυστική ιερουργία, στο αληθινό Πάσχα, στον αμνό του Θεού, στο Πανάγιο αίμα του, στην Αγία Αναφορά, στην ευχαριστία, τη δοξολογία, την κοινωνία με τη Θεία Ζωή. Κατέστησε τον εαυτό του εδόδημο, όπως λέει ο Άγιος Μάξιμος, και μυστικός θεασάμενο, για να το γνωρίσουν όλοι όσοι τον πιστέψουν. Από εκείνη τη νύχτα παρήλθε η σκιά, διότι έλαμψε ο ήλιος. Ηλίου γάρ ανίσκοντος κρύπτεται η σκιά. Όπως οι ζωγράφοι πρώτα σχηματίζουν τα περιγράμματα, τους τύπους, τους προπλασμούς και τότε βάζουν τα χρώματα και ο πίνακας παίρνει την αληθινή του μορφή, ούτω και ο Χριστός επίησεν από αυτής της τραπέζης και το τυπικόν Πάσχα υπέγραφε και το αληθινόν προσέφθηκε. Όσα έπραξε ο Κύριος είναι τέλεια. Όντως πάντα εν σοφία επίησε. Δείτε τη σχέση της Παλαιάς Διαθήκης, τις διηγήσεις της με την Κοινή. Δείτε τους τύπους, δείτε τις προφητείες. Δείτε ότι απολύτως αρμονικά και ωραία όλα έγιναν έτσι, όλα έγιναν φωταγωγικά και σωστικά. Ύστερα ανέβηκε στο θρόνο της άκρας ταπείνωσης, στο Σταυρό, και με τη λόγχη που ένοιξε την πλευρά του, διέριξε το χειρόγραφο των αμαρτιών μας. Προσιλώθηκε στο τίμιο ξύλο και έλυσε το επιτίμιο του ξύλου της παρακοής. Ουκέ τη φλογίνη ρομφαία φυλάτη την πύλη της Εδέμ. Αυτή γάρ επήλθε παράδοξος βέστης το ξύλον του Σταυρού. Θανάτου το κέντρο και άδου τον οίκο ελίλατε. Επέστησε σωτήρ μου βόν της ενάδη, εισάγεστε πάλιν εις τον παράδεισον. Ο Κύριος επάτησε το θάνατο και ανέστη. Ο παράδεισος άνοιξε πάλι. Η αρχαία απόλαυση σε δόθη ως δυνατότητα στους πιστεύοντες και ασκουμένους. Και έγινε ο ίδιος το ξύλο της ζωής, το δέντρο της γνώσεως, και όποιος γεύεται εξ ειλικρινούς καρδίας το γλυκύτατο καρπό του, λυτρώνεται, θεώνεται και αυθαρτοποιείται. Ωραίος είναι και καλός εις βρός είναι ο μεθανατός καρπός, ψάλλουμε στην Εκκλησία. Χριστός εστι το ξύλον της ζωής εξού φαγών ου θνίσκω. Ο καρπός της παρακοής μας θανάτωσε και ο καρπός της υπακοής μας δίνει την αιώνια ζωή. Ο Κύριος έγινε τα πάντα. Έγινε ο καρπός της ζωής. Έγινε η θύρα της Εκκλησίας και της Θείας Λειτουργίας. Όποιος θέλει μπορεί να εισέλθει δι' αυτής στον παράδεισο και να γεύεται τη γνώση και τη σχέση με το Θεό. Μπορεί να γίνει θείας φύσεως κοινωνός, να δοξολογεί, να ευχαριστεί και να προοδεύει στην άκτη στη μακαριότητα. Ο θάνατος δεν έχει πια εξουσία. Για να παραφράσουμε και τον κοσμικό ποιητή. Δεν καταργήθηκε, αλλά πατήθηκε. Το κεντρί του είναι ανενέργητο, γιατί ο αληθινός θάνατος είναι ο χωρισμός από τον Θεό. Όμως τώρα τίποτα δεν μας χωρίζει πια από τον Θεό και τη θεώση, παρά μόνο το θέλημά μας. Η θύρα είναι έοκτε της βασιλείας ήδη και προαρπάζουσιν αυτήν Φαρισαίοι και τελώνε
και μοιχή μεταποιούμενη, λέει το Άγιο Στόμα του Αγίου Ανδρέα Κρήτης, στο φοβερό αυτό τροπάριο του Μεγάλου Κανόνος. Η θύρα άνοιξε, είναι η Θεία Λειτουργία. Δι' αυτής, εάν της εισέλθει, σωθήσετε και εισελεύσετε και εξελεύσετε και να μην ευρύσει. Αυτό είναι η Θεία Λειτουργία. Είναι η θύρα του Παραδείσου. Και γι' αυτό πρέπει να τρέχουμε προς αυτή τη θύρα. Αυτή η θύρα κάνει βατό τον ουρανό, ακόμα και σε εμάς τους αμαρτωλούς. Πρέπει να τρέχουμε με πόθος στη Θεία Λειτουργία. Είναι η παρεμβολή του Παραδείσου μέσα σε αυτό το σκληρό και γεμάτο από τη θλίψη της αμαρτίας κόσμο. Είναι η παρεμβολή του Παραδείσου μέσα σε έναν κόσμο που είναι ολόκληρος μια απάτη. Ένα ψέμα είναι ο κόσμος. Ένα ψέμα είναι αυτό που ο κόσμος θεωρεί ως σημαντικά, ως φωτεινά. Όλος ο κόσμος είναι μια απάτη. Δια της Θείας Λειτουργίας εισερχόμεθα, πώς να το πούμε, στην τελετή των τελετών, στο μυστήριο των μυστηρίων. Γι' αυτό και πρέπει να τρέχουμε προς τον Χριστό που μας περιμένει και μας περιμένει για να μας συγχωρήσει τις αμαρτίες και είμαστε γεμάτοι από αυτές όλοι και να μας αγιάσει ολοτελείς στο μυστικό δείπνο που παρατείνεται για όλους μας. Αυτός είναι και ο λόγος που τελούμε τη Θεία Λειτουργία όσο μπορούμε πιο συχνά. Ο καθένας, ο κάθε ιερέας, ο κάθε επίσκοπος, ο Ορθόδοξος. Η Θεία Λειτουργία είναι ο τόπος που φανερώνει το Θεός, όπου θεάται η δύναμή του και η δόξα του, όπως λέει ο ψαλμός. Ήρθα, λέει ο προφήτης, στο ναό σου του ειδήν, την δύναμή σου και την δόξα σου, του ειδήν. Έτσι λοιπόν ο ναός, την ώρα που τελείται η Θεία Λειτουργία, είναι ο τόπος όπου φανερώνεται η δύναμη του Θεού και η δόξα του. Και ποιος δεν ποθεί να δει τον Κύριο της δόξης? Ποιος χριστιανός δεν θέλει να ζήσει δι' αυτού? Ποιος δεν θέλει να είναι ένα αυτό πεπληρωμένος? Κοιτάξτε, όλα όσα θέλουμε υπάρχουν στη Θεία Λειτουργία. Όπου και αν στρέψουμε το βλέμμα μας, βλέπουμε τη θεοπρεπή του συγκατάβαση και θαυμάζουμε την οικονομία του και δοξολογούμε ότι αγαθός Κύριος και ψάλλουμε το ονόματι αυτού ότι καλόν και με επίγνωση και κατάνοιξη εκβοόμεν ευλογημένη η βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και αεί και εις τους